Εκκλησιάς τον είχαν αναγκάσει να διαπλάσει και να αναπαριστά χαρακτήρες που κράταγαν σε αυτόν μα και σε άλλους συντροφιά. Ζούσε μαζί με το Μάκη, το Σάκη, το Λάκη και το Ντάκη. Έτσι είχε ονομάσει τους 4 τοίχους για να μην βαριέται. Είχαν προσπαθήσει να τον ευνουχίσουν. Δεν τα είχαν καταφέρει. Του κατέστρεψαν όμως το εγώ. Ο ασθενής βγήκε από το κόμμα, αλλά έπεσε σε ένα τεράστιο ερωτηματικό. Φοβάμαι το θάνατο, όχι γιατί θα πάψω να υπάρχω, αλλά γιατί θα χάσω το έπειτα. Πόσο ευάλωτοι άνθρωποι που είμαστε, τι θα κάνουμε χωρίς εμάς? Και εγώ είχα πάρει κάποτε κάπου ένα πτυχίο που όμως ήταν χρήσιμο για πτυελοδοχείο. Μην ξανακούσω να λέτε ότι οι μύγες τρέφονται με σκατά, γιατί και εμείς τρώμε μετό από μέλισσες. Ναι, αλλά οι μέλισσες τρέφονται με λουλούδια. Ναι, αλλά και τα λουλούδια τρέφονται με σκατά. Η ζωή είναι μια σειρά από ψευδαισθήσεις που τις έζησα όσο πιο αληθινά μπορούσα. Ανάμεσα σε 2 πόρτες, σε ένα καλοκαίρι και δουλειά κόλαση, με μικρά διαλύματα από αεράκι που φέρνει το ρεύμα. Εκεί χωρίς προγόνους, χωρίς απογόνους και μια αγάπη πιο μακριά και από τον αέρα. Όσο ζεις, η μουσική σου ανήκει. Όταν πεθάνεις, εσύ ανήκεις στη μουσική. Μετασκλάβος, αυτός που εξαναγκάζεται να δουλεύει υπάκουα αλλά και απίθαρχα τα ύστερα χρόνια της ζωής του.